Το ότι θα παραγγείλεις κάτι από εμένα δεν σημαίνει ότι θα παραλάβεις μόνο αυτό. Έκανες εσύ την παραγγελιούλα σου, είναι έτοιμη, την βάζω μες στο φάκελο. Τελειώσαμε εκεί? Όχι. Καταρχάς θα σου βάλω ένα γλυφιτζούρι. Γιατί δεν υπάρχει τίποτα πιο σημαντικό από τα γλυκά. Πίστεψε με, αν μπορούσα θα σου βάζα ολόκληρο προφιτερόλ εκεί μέσα, αλλά με γίνουν όλα χάλια, κρίμα είναι και θα πάει πεταμένο και το προφιτερόλ. Πάρε γλυφιτζουράκι και βλέπουμε. Συνεχίζουμε. Πάρε ένα πακετάκι Haribo, έτσι για να γλυκάνεις και τους γύρω σου. Ειδικά αυτοί που είναι σαν κακόχρονο να έχεις μπας και γλυκάνουνε. Συνεχίζουμε. Θα πάρεις ένα αυτοκόλλητο, διότι όλο και κάπου θα θες να το βάλεις, έτσι δεν είναι. Θέλεις κάπου να το κολλείς αυτό να φαίνεται. Θα πάρεις άλλο ένα αυτοκόλλητο, από κάτι άλλο το οποίο δεν σου λέω τι είναι, αλλά θα το ανακαλύψεις με την παραγγελία σου. Είναι κάτι στο οποίο πιστεύω πάρα πολύ. Θα πάρεις μέσα επίσης παπάκια. Τα μισά πέσαν έξω. Στην παραγγελία σου θα μπουν όλα κανονικά. Με αυτά τα παπάκια κερδίζεις λεφτά. Και γι' αυτό ακριβώς σου έχω και αυτό το χαρτάκι το οποίο σου εξηγεί ακριβώς πώς κερδίζεις αυτά τα λεφτάκια από τα παπάκια. Κλείνει αυτό και φεύγει. Περίμενες να τα έχεις όλα αυτά μες στην παραγγελία σου? Δεν το περίμενες? Πες μου λοιπόν, τι άλλο θα ήθελες να δεις μέσα σε αυτό το φακελάκι της παραγγελίας σου?